Βγες από εκεί. Όχι, εγώ δεν μου χώρισες. Δεν έχεις κάνει. Εντάξει, ας το δεν είναι εκεί. Δώσε λίγο τρεις. Φύγε ακριβή, φύγε. Δώσ' του λίγο μήπως του να βγει έξω. Πρόσεχε ακριβή. Εντάξει, ναι, το ξέρω, σε πειράζει γάζα. Πού είναι το σανταλίν. Γρήγορα. Όπα λίγο, όπα. Ωραία, άμα το κρατάτε σε ένα επίπεδο. Ναι, έχει πολύ όμορφα δόντια. Πάρα πολύ όμορφα δόντια. Και μικρή πατούσα βασικά. Και είσαι κορίτσι. Κάνε μια παύση. Φεύγεις μπροστά και ό,τι κολλήσει πίσω, κατάλαβες. Δώσε λίγο, πήγαινε από μπροστά της. Περίμενε. Να περάσει από κάτω. Ωραία. Απλά μου το αφήσεις, έτσι. Μήπως εγώ από το σβέρκο μέχρι να το βγάλουμε. Ναι, καλύτερα από το σβέρκο, παιδιά. Και σβέρκο λίγο, Κριστιαν, για να μην πνίγεται το σκυλί. Προχώρα εσύ μπροστά. Θα στη φέρω εγώ σιγά σιγά. Απλά το νου σου μη σου φύγει το λουρί, έτσι. Βάλ' το στο χέρι σου. Πέρασέ το, ναι. Να την πετάξω λίγο. Πρόσεξε, Κριστιαν, λίγο. Περίμενε, άσε στις μαξιλάρες. Εντάξει, Κρίστη. Δώσε. Εντάξει, κράτα τη εκεί. Όχι.